Προκαλώ τον Άδωνη Γεωργιάδη να κάνει αυτό το level. Top 123 complete. Σχεδόν 5k attempts. Οκ. 4.000 attempts. No way. Και με αυτό το completion νικάω το τρίτο με Extreme Demon. Και τώρα θα με ρωτήσεις, ποιο θα είναι το επόμενο σου Extreme Demon? Λοιπόν, σας παρουσιάζω τον τροχό με τα Extreme Demons! Το οποίο θα αποτελείται από 10 Extreme Demons και όποιο μείνει τελευταίο θα είναι το επόμενο με Extreme Demon. Και πάμε στο wheel. Λοιπόν, ήρθαμε στο wheel που έχει Messavisod, Jetpack Trials, Robot King, Hexagon Test, Facility Escape, Give Up 2, The Tower 27 που είναι για τον Butcher, Possible Boy, For Emu, The Abyss. Μακάρι να βγει πρώτο το The Tower 27. Έλα! Έλα! Ναι ρε μαλάκα! Ναι ρε μαλάκα! Δεν θα χρειαστεί να υποφέρω ακόμα. Ωραία, βγήκε αυτό. Πάμε. Έλα ρε μπρο, μην βγει το Jetpack Trial. Έλα ρε, το Possible Boy ωραίο ήταν. Loki ήθελα να κάνω το Robot King. Ωραίο level είναι. Φόρη μου. Είναι, οκ, δεν έχω θέμα, εντάξει. Και βγαίνει το Give Up 2. Ενδιαφέρον. Hexagon Test βγαίνει. Δεν το περίμενα. Και βγαίνει The Facility Escape. Ανάμεσα με Savisos και The Abyss. Τυχερός είμαι. Είμαι τυχερός, εντάξει. Και επόμενο extreme με Savisos. Αυτά. Bye bye.